Δίνεται μια συνάρτηση F, δύο φορές παραγωγήσιμη, για την οποία ισχύουν F του 2 ίσον 5, F του 1 ίσον 3 και F του χ μικρότερο ίσον του 2χ και 1 για κάθε χ ανοικιάρα. Να δείξω ότι υπάρχει τουλάχιστον ένα ξ του ανοιχτού 1,2, τέτοιο ώστε F δεύτερη παράγωγος του ξ να είναι ίσο με το 0. Λογικά θα χρησιμοποιήσω κάποιο κριτήριο θεώρημα ύπαρξης, είτε για την δεύτερη παράγωγο της F, είτε για την πρώτη παράγωγο της F και να μου δώσει συμπέρασμα για την δεύτερη παράγωγο. Θα ασχοληθώ κυρίως με τα δεδομένα που μου δίνει η άσκηση, επειδή δεν ξέρω ούτε τον τύπο της δεύτερης παραγωγού, ούτε τον τύπο της πρώτης παραγωγού και μάλιστα ούτε τον τύπο της F. Θα πάω να ασχοληθώ με τα δεδομένα να δω τι μπορώ να κάνω. Μου δίνει ότι το F του 2 είναι ίσο με το 5 και το F του 1 ότι είναι ίσο με το 3. Άρα στο 1,2 για την F δεν μπορώ να εφαρμόσω Μπολζάνο. Δεν μπορώ να εφαρμόσω ρολ. Πάει το μυαλό μου προς το θεώρημα μέσης τιμής. Άρα να εφαρμόσω θεώρημα μέσης τιμής για την F στο 1,2. Οπότε θα του πω η F είναι συνεχής στο R, στο πεδίο ορισμού της, άρα και στο 1,2 κλειστό. Και παραγωγήσιμη στο R, άρα και στο 1,2 ανοιχτό. Οπότε ισχύει το θεώρημα μέσης τιμής, άρα υπάρχει ένα τουλάχιστον. Επειδή μου λέει αυτό στο τελικό να το ονομάσω ξ, θα το ονομάσω ξ1 εδώ πέρα τώρα, το οποίο να ανήκει στο ανοιχτό 1,2, τέτοιο ώστε η F παράγωγος στο ξ1 να ισούται με το F του 2 πλην F του 1 προς 2 μείον 1, ισοδύναμα η F παράγωγος στο ξ1 να ισούται, το F του 2 μου το δίνει 5, το F του 1 μου το δίνει 3, άρα έχω 5 μείον 3, 2 προς 1 ίσον 2. Σχέση 1 αυτή. Θα πάω τώρα, αφού εκμεταλλεύτηκα το F του 2 και το F του 1, θα πάω τώρα να εκμεταλλευτώ την ανισότητα που μου δίνει ότι ισχύει. Για κάθε χ ανήκει R, ισχύει ότι η F του χ είναι μικρότερη ή ίση από το 2χ και 1. Ή ισοδύναμα ότι η F του χ πλην 2χ πλην 1 είναι μικρότερη ή ίση του 0. Αφού έχω ξεκινήσει από μια ισότητα που ισχύει, δεν έχω την ανάγκη της ισοδυναμίας, θα μπορούσα να βάλω και απλώς συνεπάγεται. Θα την ονομάσω αυτήν 2. Θα θεωρήσω συνάρτηση όλο το πρώτο μέλος J του χ ίσον F του χ πλην 2χ πλην 1. Θα τη βάλω να ανήκει στο R, αφού και η F ορίζεται σε όλο το R. Επειδή θέλω να γυρίσω στην 2 στη συνέχεια και να αντικαταστήσω και τα 2 της μέλη με την J, θα βρω για ποιο χ η J μου δίνει αποτέλεσμα 0, είναι για, για χ ίσον 1, συγγνώμη, γιατί η J του 1 ισούται με F του 1 πλην 2 πλην 1, το F του 1 μου κάνει 3, 3 πλην 3, 0, και θα αιτιολογήσω την παραγωγισμότητα της J
Η J είναι συνεχής και παραγωγήσιμη στο R σαν πράξη συνεχών και παραγωγήσιμων και θα πάω να βρω την παράγωγό της με J παράγωγος του Χ ίσον F πρώτη παράγωγος του Χ πλην 2. Σχέση 3. Η 2 μέσα από τη συνάρτηση J γίνεται J του Χ μικρότερο ίσου του J του 1 για κάθε Χ που ανήκει στο R. Άρα η J παρουσιάζει ολικό ακρότατο και μάλιστα μέγιστο στο Χ0 ίσον 1. Είναι και παραγωγήσιμη σε αυτό. Οπότε μπορώ να εφαρμόσω θεώρημα Φερμά. Οπότε από θεώρημα Φερμά έχω ότι η J παράγωγος στο 1 ισούται με το 0 ή συνεπάγεται αντιστρόφως λόγω της σχέσης 3 η F παράγωγος στο 1 πλην 2 ισούται με το 0 ή συνεπάγεται αντιστρόφως η F παράγωγος στο 1 ισούται με 2. Θα την ονομάσω τώρα σχέση αυτήν 4. Αν δω την σχέση 1 και τη σχέση 4, έχω την τιμή της παραγώγου στο ξ1 ότι ισούται με 2 και στο 1 ότι ισούται με 2. Άρα μπορώ να εφαρμόσω θεώρημα Rolle για την ευτόνος στο διάστημα 1,1. Έτσι. Οπότε θα κάνουμε το εξής. Η F είναι 2 φορές παραγωγήσιμη, μου το λέει η εκφώνηση της άσκησης. Άρα η F τόνος είναι συνεχής στο πεδίο ορισμού, στο R, άρα και στο 1,1 και παραγωγήσιμη στο ανοιχτό 1,1. Οι τιμές στα άκρα από τις σχέσεις 1 και 3 είναι ίσες. F παράγωγος στο ξ1 ίσον F παράγωγος στο 1 ίσον 2 από 1,4. Οπότε από θεώρημα Rolle για την F παράγωγο στο 1,1 υπάρχει ξ, θα το πούμε τώρα, το οποίο ανήκει στο ανοιχτό 1,1, το οποίο είναι υποσύνολο του 1,2 που μου λέει αυτός, τέτοιο ώστε η F δεύτερη παράγωγος στο ξ να ισούται με το 0. Και του απέδειξα αυτό που μου ζητούσε. Καλό θα ήταν εδώ επίσης να του φτιάξω και την ευθεία των αριθμών, να του βάλω το 1 και το 2 μέσα και να του δείξω ότι κάπου εδώ βρίσκεται το ξ1. Οπότε κάπου εδώ βρίσκεται το ξ μου και όλα πάνε καλά.